Λοιπόν, παιδιά, σας έδειξα πώς γυμνάζονται τις προάλλες 2 πόντι, τώρα να σας δείξω πώς γυμναζόμαστε 3 πόντι. Εδώ. Είμαι σπόντι, Ασσυρουσία, είμαι έτοιμη να πάμε στην Τουρκία, να πάμε Πέρομοποίης, το Καρμούρ, τη Σάντα, την Κωνσταντινούπολη και το Σαμσούν. Τραπεζούντα και ρασούντα και το γάζ. Ο Θεός θα δει τρανών δύναμη είναι εμάς. Γιατί είμαι σε εμείς του πόντου τα παιδεία. Γιατί είμαι σε εμείς τη Θεού τα πουλία. Γιάννα Βάρεα, Λεοντάρεα, ακρί του πόντου τη Θεού τα παλικάρια. Έχουν μέσα χέρια μου δύναμη τρανών. Άμα στο πόλεμο θα πάμε με το σταυρόν. Μη τερείτε μας με τενάν ομάν. Άμα είσαι ντουσμάνος, hey, σκαπαϊάλ. Θέλω να σε ρεύκουμες, Χολεντάμαν. Ας εφτά με τον Τούρκον τρανών μπλακάντα. Στείλουμας εκεί από που εξέβανε τα σκυλία η Λάσνεκ. Κανέναν τι φοβούμε, είμαι σπόντι εμείς. Do you speak English? Yes, peace to Greece. Να λελεύω σεν, πατρίδα του παππού. Δεις μας γάλαν και το λόγον του Θεού. Ή είμαι και σεν, πρόσεφουν εντάμαν. Συναγία Σοφία, να κρούει καμπάναν. Μη κλαις, μη κλαις. Μανά Ελλάδα, χωρίς ψωμί και πέμνες. Καλάν το ζούμε εντάμαν. Τεσάτα παιδεία, πάντα στην ιστορία. Κάτι χαλαρό, οριακή προπόνηση. Όπως θέλει έρχεται. Πολύ καλό.